Σε πολύ λίγο θα έχουμε και τον προπονητή της Ένωσης Νέων Παραλιμνίου, τον κύριο Μιχάλη Κακιούζη, με τον οποίο θα κλείσουμε και το post-game της σημερινής αναμέτρησης, το οποίο είδατε ζωντανά από τη Cita Vision. Η Ένωση Νέων Παραλιμνίου δεν τα κατάφερε απέναντι στον Απόλλωνα. 85-73 τελικό σκορ, νίκη για την ομάδα της Λεμεσού, coach. Πρώτη ήταν στο φετινό πρωτάθλημα. Και ενώ ξεκίνησατε πάρα πολύ καλά το παιχνίδι, στο δεύτερο ημίχρονο κάπου τα rebound, κάπου η αστοχία του Απόλλωνα, ίσως και τα λάθη τα πολλά που έκανε η ομάδα σας. Η αστοχία του Απόλλωνα, η ευστοχία, όχι, ναι. 32 βολές. Στις βολές δεν είχε καθόλου ευστοχία, ήταν άστοχος από τις βολές, απλά είχε πολλές βολές. 32 βολές εκτός έδρας παιχνίδι. Δεν είναι... λίγο πάνω από 50%. Άρα αντιλαμβάνομαι ότι έχετε κάποια θέματα με διαιτησία. Εντάξει, δεν μπορώ να πω για διαιτησία, δεν με απασχολεί. Τόσο μπορούν, τόσο σφυρίζουν. Okay. Δεν μπορούμε να κάνουμε παραπάνω. Αυτό το ξέρουμε από πριν, δεν είναι αλλάζει κάτι. Προσπαθούμε να κερδίσουμε και με αυτό, αλλά τελειώνει η ιστορία. Σήμερα όχι, που σήμερα, κρύθηκε το παιχνίδι στο τέλος και ενώ η ομάδα σας ξεκίνησε τόσο καλά. Πάρα πολύ καλά. Εντάξει, αυτό μετά? Το σταμάτημα συνέχεια, φάουλ, δεν είναι φάουλ. Εμείς είμαστε μια ομάδα ρυθμού. Δεν τα καταφέραμε. Παίζαμε απέναντι σε μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Κάναμε κάποια λάθη τα οποία δεν τα συνηθίζουμε να κάνουμε, κυρίως τακτικά στην άμυνά μας. Το εκμεταλλεύτηκε ο Απόλλωνας. Συν στο ξαναλέω και πάλι στο ρυθμό με τις βολές, τα φάουλ είναι, δεν είναι και όλα αυτά. Βγήκαμε εκτός ρυθμού, εκτός χάσαμε το μυαλό μας. Το ξέραμε. Κάποια στιγμή θα χάναμε και ένα άσχημο παιχνίδι, ήταν λογικό. Το πρωτάθλημα δεν τελειώνει τώρα, ούτε αν κερδίζαμε, ούτε τώρα που χάσαμε. Έχει πολύ δρόμο μπροστά του. Ναι. Εμείς συνεχίζουμε να δουλεύουμε με τον ίδιο ρυθμό. Ξαναλέω και πάλι ότι εδώ είμαστε μια οικογένεια όλοι. Και είναι πολύ σημαντικό για το κυπριακό μπάσκετ να υπάρχουν τέτοιες ομάδες με αυτή την οργάνωση. Και με αυτή την προοπτική. Με γήπεδο, με κόσμο που έρχεται στο γήπεδο. Και αυτό που ζητάμε είναι να είμαστε ίσοι με τους άλλους. Mm. Τίποτα παραπάνω. Δεν είναι ούτε φωτοβολίδα, ούτε οτιδήποτε. Η προσπάθειά μας και η πορεία μας. Προσπαθούμε, δουλεύουμε όλοι πάρα πολύ. Τα παιδιά δουλεύουν πάρα πολύ, σκληρά. Ξέραμε ότι κάποια στιγμή ξαναλέω και πάλι θα χάσουμε. Τίποτα. Συνεχίζουμε. Έχουμε παιχνίδι πολύ δύσκολο την Τετάρτη τώρα με την ΑΕΚ εκτός έδρας. Mm. Θα προσπαθήσουμε να κυρίως σωματικά να ξεκουραστούμε. Και σιγά σιγά να ξαναχτίσουμε πάλι το παιχνίδι μας. Συμβαίνουν αυτά, άσχημα παιχνίδια, άσχημα αποτελέσματα. Αν θες να κάνεις πρωταθλητισμό, πρέπει να μαθαίνεις από αυτά τα πράγματα. Όταν είναι όλα καλά, όλα είναι καλά. Όταν είναι άσχημα είναι το θέμα, πόσο είσαι έτοιμος να προχωρήσεις και να σηκώσεις το κεφάλι και να γίνεις πιο δυνατός. Για να μην στεκόμαστε μόνο στα αρνητικά, σήμερα έχει κάποιο στοιχείο από την ομάδα που σας άρεσε, που θέλετε να το διατηρήσετε? Δεν είναι κάτι το οποίο δεν μου αρέσει στην ομάδα. Τα ότι θα κάνουμε λάθη είναι ένα παιχνίδι ταχύτητας, επαφών, έκρηξης. Είναι λογικό να υπάρχουν, να γίνονται λάθη. Ναι. Δεν είναι κάτι το οποίο θέλω να κρατήσω αυτό ή να βγάλω κάτι άλλο. Θα ήθελα να βγάλω κάποια λάθη που κάναμε. Αυτό που δεν μου άρεσε, δεν μου άρεσε. Ήταν το γεγονός ότι δεν ήμασταν τόσο αποφασιστικοί στις loose balls, στις χαμένες μπάλες. Okay. Εκεί νομίζω ότι ο Απόλλωνας υπερτερής ήταν πολύ πιο έτοιμος, τουλάχιστον σωματικά και ψυχικά. Και εμείς στερήσαμε και εντάξει, δεν είναι. Όταν πέσει απέναντι σε μια καλή ομάδα, όταν κάνεις συνεχόμενα λάθη, είναι λογικό να χάσει και στο τέλος. Ξεκινώντας με 4-0, όλοι έπεσαν πάνω στην ομάδα ότι η ομάδα πάει περίφημα, ότι είναι ψηλά στη βαθμολογία. Τα πάει περίφημα, έτσι κι αλλιώς. Όντως τα πάει περίφημα, με ρεκόρ 4-1. Η Ένωση είναι ιστορική έναρξη σε ένα σεζόν. Πρώτη φορά είναι τόσο ψηλά. Εσείς τι στόχο, εσείς ως Μιχάλης Κακιούζης, τι θέλετε να πετύχετε με την ομάδα της Ένωσης? Το έχουμε ξαναπεί. Εμείς κάνουμε πρωταθλητισμό. Και δουλεύουμε και κάνουμε τον αριθμό. Και όλοι οι άνθρωποι εδώ πέρα στην ομάδα δουλεύουν σε αυτό το ρυθμό. Βλέπεις το γήπεδο, βλέπεις πώς είναι το γήπεδο, καθαρό, όμορφο, κόσμος έρχεται. Αυτό κάνουμε. Μπορεί να μην το καταφέρουμε φέτος, μπορεί του χρόνου, αλλά βάζουμε τις βάσεις, έχουν μπει από πέρσι βάσεις, ώστε σιγά σιγά το παραλίμνι να ξανά είναι πάλι στην κορυφή. Να είναι ξανά. Δεν τα πότε, αλλά λέμε τώρα. Ο στόχος της σεζόν είναι πολύ, πολύ μεγάλη σεζόν. Εμείς θέλουμε να είμαστε στα play-off σίγουρα, να είμαστε στους 4 πόντους στην πρώτη εξάδα, μετά στους 4 πόντους και βήμα-βήμα να χτίσουμε την ομάδα μας. Και κλείνοντας μια προσωπική ερώτηση, εσείς πώς περνάτε στο παραλίμνη? Ξέρω ότι πλέον έχετε κόψει για τα συχνά ταξίδια στην Ελλάδα. Όχι, τα έχω κόψει τελείως, δεν γινόταν λόγω του κορονοϊού. Είναι κάτι το οποίο είναι πρόβλημα γενικώς. Δεν είναι μόνο για μένα, είναι για όλο τον κόσμο και ελπίζω, έχω και την, επειδή θέλω να βλέπω τα πράγματα αισιόδοξα, έχω την αίσθηση ότι σύντομα θα τελειώσει όλη αυτή η μάστικα που σε όλο τον πλανήτη. Τόσο κόσμο έχει φυγεί άδικα, τόσο κόσμο αρρωσταίνει. Νομίζω ότι είναι πολύ πιο σημαντικά από το αν χάσουμε από τον Απόλλωνα ή αν θα κερδίσουμε τον Απόλλωνα. Αυτό είναι πολύ πιο σημαντικό. Θέλει υπομονή, θέλει αυτοσυγκέντρωση, αυτοσυγκράτηση και όλα αυτά για να ξεπεράσει. Ναι, εμένα μου αρέσει αυτό. Είναι το όνειρό μου να γίνω προπονητής. Μου αρέσει περισσότερο από όταν έπαιζα. Οπότε σε αυτό δουλεύω κάθε μέρα και νομίζω ότι τα αποτελέσματα φαίνονται στην ομάδα. Εγώ δεν με νοιάζει και ιδιαίτερα για μένα. Η ομάδα είναι πάντα πάνω απ' όλα. Κότσι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτά και από τον προπονητή της Ένωσης Νέων Παραλυμνίου, τον κύριο Μιχάλη Κακιούζη.